Οι ελέφαντες τρώνε μέχρι και 150 κιλά φυτών την ημέρα. Wow! Και πίνουν περίπου 50 λίτρα νερό. Αυτό δεν το ήξερα. Wow! Είναι πραγματικά εντυπωσιακό πόσα πράγματα υπάρχουν για να πει κανείς για τους ελέφαντες. Δεν το περίμενα. Από πού να αρχίσω? Για σου. Δεν γίνεται όμως. Τζούλιαν, μην με τρομάζεις έτσι. Δεν μπορείς απλά να χτυπήσεις την πόρτα. Μην αγχώνεσαι τόσο. Απλά ήθελα να σε ρωτήσω πώς τα πας, τι κάνεις τώρα. Ναι, εντάξει, καλά. Γιουλιανέ, ασχολούμαι με το καινούριο σχολικό μου project και δεν έχω καθόλου χρόνο. Μπορείς λοιπόν να φύγεις, σε παρακαλώ. Εντάξει. Μπορείς να το πεις πιο ευγενικά. Στάσου λίγο. Αυτό είναι το λάπτοπ μου. Γιατί το χρησιμοποιείς χωρίς να ρωτήσεις. Επιλάστε μη φαντήλες εδώ. Ω, ναι, σωστά. Ναι, Γιουλιανέ. Συγγνώμη, απλά είμαι πολύ αγχωμένος. Χρειάστηκε να πάρω το δικό σου λάπτοπ γιατί το δικό μου είναι κάπως χαλασμένο και γενικά... Αχ, δεν ξέρω. Απλά έχω πολλά πράγματα στο μυαλό μου τώρα, γι' αυτό δεν το σκέφτηκα. Συγγνώμη. Ναι, εντάξει. Οπότε, καλά. Πραγματικά δεν είναι πρόβλημα. Απλά ρώτα την επόμενη φορά. Μπορείς να το πάρεις, όλα είναι εντάξει. Αλλά γιατί είσαι τόσο αγχωμένος τώρα? Όπως είπα, έχω πάρα πολλά πράγματα στο κεφάλι μου αυτή τη στιγμή. Δουλεύω σε ένα σχολικό project και πρόκειται για ελέφαντες και πρέπει να το ερευνήσω και μετά να το παρουσιάσω αργότερα. Γενικά, αχ, είμαι απλά απελπισμένος. Υπάρχουν τόσες πολλές πληροφορίες για τους ελέφαντες, δηλαδή δεν το ήξερα αυτό. Δεν θα φανταζόμουν ότι θα ήταν τόσο δύσκολο. Και γι' αυτό... Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Θέλω να βγει κάτι ιδιαίτερο. Αλλά δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή απλά είμαι καταβεβλημένος. Ου, τέλειο! Ελέφαντου! Λοιπόν, ξέρεις, ίσως μπορώ να σε βοηθήσω. Μπορεί να θυμάσαι. Είχαμε μιλήσει για ελέφαντες και στο μάθημα και... είχα κάνει ακόμη και εργασία γι' αυτό και ο βαθμός δεν ήταν καθόλου κακός. Γιατί αγαπώ... έτσι... αγαπητοί ελέφαντες... Είναι απλά τόσο ενδιαφέροντες, χαριτωμένοι και cool και όσα μπορούν να κάνουν. Υπάρχουν απλά τόσα πολλά να μάθει κανείς για αυτούς. Έχω μια πρόταση. Θα σε βοηθήσω με το project για τον ελέφαντα σου και μετά θα παίξουμε μια γύρα Roblox μαζί. Τι λες, έχουμε συμφωνία? Μπλιάχ, αλήθεια. Όλα αυτά δεν τα ήξερα. Δηλαδή δεν το είχα πάρει είδηση καθόλου. Ναι, θα ήταν πραγματικά υπέροχο αν με βοηθήσεις, Τζούλιαν. Ναι, έχουμε συμφωνία. Μέσα είμαι. Εντάξει, εντάξει. Άσε με να σκεφτώ. Από πού να ξεκινήσουμε καλύτερα? Ωραία. Το έχω. Τι θα έλεγες να καταγράψουμε πρώτα τους διάφορους τύπους ελεφάντων? Αυτό βοηθά να ταξινομήσουμε τα διάφορα δεδομένα και μετά βλέπουμε καλύτερα τις διαφορές μεταξύ των ελεφάντων. Ναι, λοιπόν, αυτό σίγουρα ακούγεται λογικό και είναι μια υπέροχη ιδέα. Α, ναι, λοιπόν, ξεκίνα καλύτερα και πες μου τι είδη ελεφάντων υπάρχουν. Λοιπόν, δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν και διαφορετικά είδη και γενικά πώς να τα ταξινομήσω. Πραγματικά, φοβερή ιδέα, Γιουλιανέ. Και πρέπει οπωσδήποτε να θυμηθούμε ότι πρέπει επίσης να γράψουμε για τη συμπεριφορά των ελεφάντων και να περιγράψουμε το περιβάλλον τους. Αυτό τουλάχιστον είπε η δασκάλα μου, ότι πρέπει να το κάνω. Εντάξει, Χάνα, χαλάρωσε. Θα τα καταφέρουμε όλα. Ας αρχίσουμε πρώτα με τα δύο κύρια είδη ελεφάντων. Εντάξει, Χάνα, ετοιμάσου και σημείωσε τα όλα. Υπάρχουνε οι αφρικανικοί ελέφαντες και οι ασιατικοί ελέφαντες. Και φυσικά, αυτοί έχουν πολύ διαφορετικούς βιότοπους και συμπεριφορές και φυσικά φαίνονται και λίγο διαφορετικοί. Μπορούμε να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες αργότερα. Εντάξει, ναι. Αυτό ακούγεται πολύ καλό. Το σημειώνω αμέσως. Αν θέλεις, μπορείς να καθίσεις και να βολευτείς λίγο. Αχ, νομίζω ότι πρέπει να ψάξω κι άλλο στο ίντερνετ. Δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα. Έλα, χάρτα. Σου είπα ότι
Μόλις πρόσφατα είχα το θέμα και τα θυμάμαι όλα, είμαι σαν ελέφαντας. Δεν ξεχνώ ποτέ τίποτα. Ήξερες, π.χ., ότι οι αφρικανικοί ελέφαντες έχουν πολύ μεγαλύτερα αυτιά από τους ασιατικούς. Και έτσι μπορείς να θυμάσαι ποιοι είναι, γιατί τα αυτιά τους μοιάζουν λίγο με τη μορφή της Υπήρου. Και γενικά, οι αφρικανικοί ελέφαντες, ούτως ή άλλως, επίσης συνολικά σε μάζα σώματος μεγαλύτεροι από τους ασιατικούς. Οκ. Wow. Τζούλιαν, λοιπόν, δεν τα ήξερα καθόλου αυτά πράγματα. Είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον και ξέρεις πραγματικά πολύ περισσότερα για τους ελέφαντες από ό,τι νόμιζα. Wow, και μπορείς να μου πεις περισσότερα για τη συμπεριφορά των ελεφάντων. Λοιπόν, για παράδειγμα, ζεις σε οικογενειακές ομάδες. Αυτό θα το έβρισκα πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι αυτό θα ήταν πραγματικά καλό να το ξέρω για το σχολικό μου project. Φυσικά, το ξέρω και σίγουρα θα φροντίσω να σημειώσω τα πάντα για σένα. Λοιπόν, η ζωή των ελεφάντων σε μεγάλες αγέλες αποτελούνται κυρίως από θηλυκά και τα μικρά τους. Οι αρχηγοί αυτών των κοπαδιών είναι συνήθως τα μεγαλύτερα θηλυκά και ονομάζονται μητριάρχες. Είναι σχεδόν όπως το σπίτι μας με τη γιαγιά μας, αυτή έχει πάντα τον τελευταίο λόγο. Και οι αρσενικοί ελέφαντες όταν μεγαλώνουν φεύγουν από τις ομάδες και είτε είναι μόνοι τους είτε σε πολύ μικρές ομάδες. Τζούλιαν, ξέρεις πραγματικά πάρα πολλά για τους ελέφαντες. Είναι πραγματικά συναρπαστικό. Πολύ ενδιαφέρον. Θα το συμπεριλάβω στο σχολικό μου project. Θα το σημειώσω αμέσως. Και μην ξεχάσεις επίσης να αναφέρεις ότι οι ελέφαντες είναι πολύ κοινωνικά ζώα. Για παράδειγμα, παρηγορούν ο ένας τον άλλο όταν είναι λυπημένοι και γιορτάζουν όταν ξανασυναντιούνται μετά από καιρό. Θα τους ξαναβρούμε σύντομα. Αλήθεια! Αυτό είναι τόσο γλυκό. Πρέπει να το σημειώσω αμέσως. Οι ελέφαντες είναι πραγματικά καταπληκτικά ζώα. Αχ, τι ωραία! Λοιπόν, αρχίζω να πιστεύω το σχολικό μου project θα είναι πραγματικά φανταστικό. Λοιπόν, τώρα ετοιμάσου για την επόμενη παρτίδα. Πληροφορίες. Ήξερες ότι το ελέφαντα καταναλώνουν καθημερινά μέχρι 150 κιλά φυτών και πίνουν περίπου 50 λίτρα νερό την ημέρα. Που είναι πολύ. Ναι, είναι απίστευτο, δεν είναι. Πόλεμο. Αυτό μόλις τώρα το διάβασα. Λοιπόν, τώρα που το σκέφτομαι, θέλω να πω, εμείς οι δύο μαζί δεν ζυγίζουμε καν. 150 κιλά, πρέπει να ανέβει και ο μπαμπάς στη ζυγαριά ή κάτι τέτοιο. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο είναι. Ότι ένας ελέφαντας μπορεί μόνο να τρώει. Πραγματικά τρελό. Και πώς πίνουν οι ελέφαντες 50 λίτρα την ημέρα. Δεν το καταλαβαίνω κι εγώ. Ξέρω ότι εμείς ίσως να πίνουμε 2-3 λίτρα νερό την ημέρα. Άντε το πολύ. Τι, απλά 50 λίτρα που βάζουν το αίμα οι ελέφαντες. Ναι, δεν μπορώ σχεδόν να το πιστέψω κι εγώ. Αλλά από την άλλη πλευρά, είναι φυσικά επίσης πολύ πολύ μεγαλύτεροι από εμάς. Οπότε κατά κάποιο τρόπο φυσικά έχει νόημα. Γιατί τότε, ναι, ακόμα περισσότερα δάκρυα. Πρέπει να πίνουν και να τρώνε. Για παράδειγμα, ένα ποντίκι σε σύγκριση με εμάς πίνει και τρώει πολύ λιγότερο. Και για να μείνουμε στο θέμα του φαγητού, κάτι που είναι πραγματικά φοβερό, τρώνε επίσης φρούτα και βοηθούν στη διάδοση των σπόρων. Και αυτοί οι σπόροι διανέμονται σε μεγάλες αποστάσεις και έτσι εξαπλώνονται, όπου αναπτύσσονται τα φυτά και αυτό είναι πραγματικά καλό για το οικοσύστημα. Πόσο ωραίο! Λοιπόν, αυτό επίσης είναι... Επίσης πολύ πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, πρέπει να το σημειώσω αμέσως. Αχ, νομίζω πως σιγά σιγά έχω μαζέψει αρκετά ενδιαφέροντα στοιχεία για τους ελέφαντες. Λοιπόν, σιγά σιγά το σχολικό μου project αρχίζει να έχει συνοχή. Δηλαδή, αχ, είμαι τόσο χαρούμενος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοήθησες τόσο πολύ, Τζούλιαν. Έμαθα πραγματικά πολλά. Οπότε σε ευχαριστώ. Κάπου εδώ είναι ώρα για ένα μικρό διάλειμμα. Ναι, ήτανε πραγματικά διασκεδαστικό να δουλεύουμε μαζί. Τώρα είναι σαν να έδωσα την παρουσίασή μου ξανά. Αυτό με ευχαριστεί πραγματικά. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι τώρα είμαι πολύ πιο σίγουρος να παρουσιάσω το project μου στο σχολείο. Ίσως θα έπρεπε πιο συχνά να μαθαίνουμε και να δουλεύουμε μαζί. Μετά γίνεται και πιο γρήγορα. Νιώθω ότι ο χρόνος πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Ναι. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πιο συχνά μαζί έργα. Ήταν διασκεδαστικό.
Και πάντα μαθαίνεις κάτι καινούριο. Όπως όλοι αυτοί οι ελέφαντες. Αλλά τώρα θα παίξουμε μαζί Roblox. Οχ, ίσως υπάρχει και μια γιαγιά ελέφαντας εκεί. Ναι, τορ. Χαχα, εντάξει, εντάξει. Έχεις δίκιο. Πραγματικά ήρθε η ώρα να παίξουμε και να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Αχ, ναι, θα ήταν ωραίο να είσαι ένας ελέφαντας. Είναι και αυτά πολύ όμορφα ζώα. Και αν σας αρέσουν τόσο πολύ οι ελέφαντες στο σπίτι, όπως εμάς, τότε αφήστε ένα like και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι και έτσι δεν θα χάσετε κανένα βίντεο στο μέλλον. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ, Τζούλιαν Φόγγελ. Και αν θέλετε να ακούσετε περισσότερα από εμάς, δηλαδή την οικογένεια Φόγγελ, τότε ρίξτε μια ματιά στο Spotify ή στο iTunes ή ακόμη και στο Amazon Music. Περάστε γιατί θα βρείτε τα υπέροχα ακουστικά μας έργα και πίστεψέ με, είναι πραγματικά πολύ cool. Ακούστε τους! Καλή διασκέδαση!